έχει σημάνει συναγερμό στην αντιτρομοκρατική, γιατί δολοφόνησαν με δεκάδες σφαίρες τον αρχιφύλακα των φυλακών Δομοκού. Εκεί δηλαδή όπου κρατούνται αρχιτρομοκράτες όπως ο Χριστόδουλος Ξηρός και ο Μαζιώτης, αλλά και οι αρχινονοί αρχηγοί της ελληνικής Καμόρα, ο Βλαστός και ο Σκαφτούρος. Συνδεόμαστε αμέσως με το σημείο της δολοφονίας, είναι το χωριό Κουβέλα, είναι έξω από τη Στυλίδα. Εκεί βλέπουμε τον συνάδελφο Αργύρη Μπλότζο από το Σταρ Κεντρικής Ελλάδος. Στην τηλεφωνική μας γραμμή όμως επίσης είναι και η Μίνα Καραμήτρου. Θα αρχίσουμε από σένα, Αργύρη, για να δούμε όλες τις τελευταίες λεπτομέρειες. Καλησπέρα από την Κουβέλα του Δήμου Στυλίδας, όπου με μαφιόζικο τρόπο εκτελέστηκε γύρω στις 5 και 10 το απόγευμα ένας 47χρονος άνδρας, ο αρχιφύλακας των φυλακών του Δομοκού. Ο άτυχος άνδρας έβγαινε από το σπίτι του προκειμένου να πάει για κυνήγι. Φτάνοντας όμως στο αυτοκίνητό του, τον περίμενε ο θάνατος. Εκεί του είχαν στήσει καρτέρι δύο, όπως λένε οι πρώτες πληροφορίες, άγνωστοι άνδρες που τον πυροβόλησαν με καλάσνικοφ, ένα πιστόλι μικρού διαμετρήματος. Περισσότερες από 30 σφαίρες, λένε οι πρώτες πληροφορίες, δέχτηκε στο σώμα του, κόβοντας το νήμα της ζωής. Και όλα αυτά μπροστά στα μάτια της ηλικιωμένης μητέρας του, που είδε τον γιο της να πέφτει στο έδαφος και να φωνάζει, και άρχισε να φωνάζει: «Φάγαν το παιδί μου». Οι σφαίρες ακούστηκαν στο μεγαλύτερο μέρος της Κουβέλας. Οι κάτοικοι αρχικά νόμιζαν ότι πρόκειται για κυνηγούς που πυροβολούσαν, όμως ο συνεχιζόμενος ήχος τους ανησύχησε. Αργύρη, τώρα ο συγκεκριμένος ήταν επικεφαλής των σοφρονιστικών φυλάκων στις φυλακές Δομοκού. Εκεί αυτό το στοιχείο πώς το εξετάζει η αστυνομία, γιατί οι φυλακές Δομοκού, θυμίζουμε ότι είναι οι φυλακές υψής της ασφαλείας, εκεί όπου κρατούνται ο Βλαστός, ο Σκαφτούρος και άλλοι αρχινονοί. Όλα τα ενδεχόμενα είναι ανοιχτά για την αστυνομία. Εξετάζει ακόμα και το τρομοκρατικό χτύπημα, ακόμα και χτύπημα από ποινικούς. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και να πάμε τώρα στη Μίνα Καραμήτρου για να μας δώσει και εκείνη τις δικές της πληροφορίες για την δολοφονία αυτή, την εκτέλεση ουσιαστικά, Μίνα. Και να μας πεις τι λένε στην αστυνομία για αυτό που λέγαμε πριν και με τον Αργύρη Μπλότζο, διότι στις φυλακές υψής της ασφαλείας στο Δομοκό επαναλαμβάνουμε ότι εκεί κρατούνται καταρχάς ο Χριστόδουλος Ξηρός, ο Μαζιώτης και άλλοι καταδικασμένοι για τρομοκρατία, αλλά και αρχινονοί μέλη του εγκλήματος όπως ο Παναγιώτης Βλαστός αλλά και ο Σκαφτούρος. Αυτό που λέγαν πάντοτε για τις φυλακές Δομοκού, να το πούμε απλά, Μαρία, είναι ότι μιλάμε για τις φυλακές στις οποίες κρατούνται το αφάν κατέ των ποινικών και των τρομοκρατών. Και ο άνθρωπος αυτός που δολοφονήθηκε σήμερα δεν ήταν ένας απλός υπάλληλος των συγκεκριμένων φυλακών, ήταν ο αρχιφύλακας όλου του συγκροτήματος των φυλακών του Δομοκού. Να σας πω ότι αυτή τη στιγμή οι αστυνομικοί πραγματικά βρίσκονται σε κόκκινο συναγερμό. Περιμένουν να φτάσει το πρώτο κλιμάκιο της ασφάλειας, γιατί η ασφάλεια Αττικής θα ασχοληθεί με την υπόθεση και όχι της Φιώτιδας, καθώς επίσης και περιμένουν να φτάσει και το κλιμάκιο της αντιτρομοκρατικής στο σημείο για να κάνει και αυτό τις δικές του παράλληλες έρευνες. Μπορώ να σας πω ότι υπάρχει μία συγκεκριμένη μαρτυρία, την οποία εξετάζουμε πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Είναι η μαρτυρία της συντρόφου του σοφρονιστικού υπαλλήλου, του αρχιφύλακα, του νεκρού. Είναι η γυναίκα η οποία μόλις άκουσε τους πυροβολισμούς, πετάχτηκε έξω από το σπίτι και είδε το αυτοκίνητο, ένα αυτοκίνητο σκούρου χρώματος, γκρι χρώματος, να φεύγει με ηλικιώδη ταχύτητα από το σημείο της δολοφονίας. Τώρα, για να σας περιγράψω και λίγο ακριβώς το σημείο. Το αυτοκίνητο είναι παρκαρισμένο έξω από το σπίτι, κοντά σε έναν μαντρότυχο. Το πρώτο πράγμα που είδε η αστυνομική, Μαρία, είναι ότι έχει 3 έως 4 σφαίρες σημάδια στον μπροστινό μπαρμπρίζ. Έχει γίνει θρύψαλα το πίσω μπαρμπρίζ, προφανώς. Μίνα, θα δούμε και άλλες λεπτομέρειες στη συνέχεια του δελτίου μας. Θα επανέλθουμε και σε σένα που θα έχει συγκεντρώσει και άλλες πληροφορίες για να δούμε και αν πρόκειται για τρομοκρατικό χτύπημα ή αν έχει σχέση. Είναι μαφιόζικη εκτέλεση από ποινικούς, βαρυπινίτες που είναι στις φυλακές Κορυδαλού. Είναι εκεί και αντιτρομοκρατική στο σημείο. Επιρετώδεις διεργασίες είναι σε εξέλιξη στην κυβέρνηση με στόχο την ολοκλήρωση της λίστας με τις μεταρρυθμίσεις που πρέπει να κατατεθούν μέχρι το βράδυ της Καθαράς Δευτέρας στις Βρυξέλλες στο πλαίσιο της συμφωνίας του Eurogroup. Στο Μέγαρο Μαξίμου μιλούν για αλλαγή σελίδας και εμφανίζονται ικανοποιημένοι, ενώ ο Πρωθυπουργός με διάγγελμά του τόνισε ότι έγινε ένα σημαντικό βήμα. Ωστόσο, μπροστά μας έχουμε πολύ μακρύ και δύσκολο δρόμο. Από το απόγευμα είναι σε εξέλιξη η συνεδρία του Κυβερνητικού Συμβουλίου υπό τον Αλέξη Τσίπρα, όπου αναμένεται να γίνει αναλυτική ενημέρωση από τον Γιάννη Βαρουφάκη, αλλά και μια συνολική αποτίμηση των εξελίξεων. Πληροφορίες θα μας δώσει τώρα αμέσως ο Γιάννης Τσακύρης. Γιάννη.
Στο Μέγαρο Μαξίμου Ρίτσα αποτιμούν θετικά τη συμφωνία στο Eurogroup, εκφράζουν την ικανοποίησή τους, θεωρούν πως η χώρα γύρισε σελίδα και πως η κυβέρνηση απέδειξε ότι μπορεί να γίνει μια σκληρή διαπραγμάτευση χωρίς να απομονωθεί η Ελλάδα, χωρίς να οδηγηθεί στα βράχια και να συνεχίσει τα μνημόνια. Στενοί συνεργάτες του Πρωθυπουργού έλεγαν πως η κυβέρνηση απέφυγε την παγίδα και την πίεση από τους Ευρωπαίους εταίρους και ότι ανετράπει ο σχεδιασμός παγίδευσής της μέχρι τις 28 Φεβρουαρίου. Αντιθέτως, επετεύχθη ο βασικός στρατηγικός σχεδιασμός για να δοθεί χρόνος στα πλαίσια μια διάμεσης συμφωνίας που θα μας δώσει δυνατότητα διαπραγμάτευσης, τόνιζαν χαρακτηριστικά προσθέτοντας πως οι εκβιασμοί των τελευταίων 24 ώρων έπεσαν στο κενό. Οι μεταρρυθμίσεις δεν θα είναι ηφαισιακές και δεν θα έχουν σχέση με το μέλι Χαρδούβελη και δεν θα ληφθούν μέτρα λιτότητας, σημείωναν συνεργάτες του Πρωθυπουργού και μιλούσαν για τα φόπλακα στο μέλι Χαρδούβελη και στο εξωθεσμικό μόρφωμα της Τρόικα που έδινε εντολές και είχε καταστεί υπερεξουσία. Αυτή την ώρα συνεδριάζει, όπως είπε, στο Κυβερνητικό Συμβούλιο υπό την προεδρία του Αλέξη Τσίπρα για να καθορίσει τις επόμενες κινήσεις. Την ενημέρωση για το Eurogroup έχει αναλάβει ο Γιάννης Βαρουφάκης που έφτασε στη Βουλή μαζί με τη σύζυγό του, Δανάη Στράτου, απευθείας από το αεροδρόμιο. Πλέον το στοίχημα για την κυβέρνηση είναι να παρουσιάσει μέχρι τη Δευτέρα στους εταίρους τη δική της δέσμη μεταρρυθμίσεων, όπως την πάταξη της φοροδιαφυγής, της διαφθοράς, την ανασυγκρότηση της δημόσιας διοίκησης και την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης. Είμαστε σε πλήρη συνεννόηση με τους εταίρους και τους θεσμούς. Κάνουμε εντατική δουλειά το Σαββατοκύριακο και τη Δευτέρα θα είμαστε έτοιμοι, είπε στο Κυβερνητικό Συμβούλιο ο Αλέξης Τσίπρας. Ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, ο Γιάννης Δραγασάκης, μας έλεγε πως η κυβέρνηση έχει ήδη ένα μεγάλο μέρος των μεταρρυθμίσεων έτοιμο και θα στείλει ένα μέρος τους στους εταίρους τη Δευτέρα. Βεβαίως, πρέπει να σου πω ότι υπάρχουν και αντιδράσεις μέσα στο εσωτερικό του κυβερνώντος κόμματος που δεν βλέπουν με καλό μάτι το συμβιβασμό που επετεύχθη στο Eurogroup. Μάλιστα, υπάρχουν στελέχη που θεωρούν πολιτική αυτοκτονία την αποδοχή από την πλευρά της κυβέρνησης ενός μνημονίου με άλλο όνομα ή μιας τρόικας που θα λέγεται διαφορετικά. Χαρακτηριστικά είναι όσα είπε κορυφαίος στέλεχος της κυβέρνησης για τις αντιδράσεις που υπάρχουν από την αριστερή πλατφόρμα του Παναγιώτη Λαφαζάνη. Όταν τον ρώτησε δημοσιογράφος αν υπάρχουν αντιδράσεις από την αριστερή πλατφόρμα, το υψηλόβαθμο στέλεχος της κυβέρνησης απάντησε γελώντας: «Κανένα σχόλιο, εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχουν πλατφόρμες». «Μην το πείτε στο Λαφαζάνη αυτό», του είπε ο δημοσιογράφος για να απαντήσει ξανά το υψηλόβαθμο στέλεχος της κυβέρνησης, γελώντας ότι στην κυβέρνηση είναι και οι ανεξάρτητοι Έλληνες και εμείς οι ξέμπαρκοι. Μένει να δούμε λοιπόν αν θα πάρει το λόγο μέσα στο Κυβερνητικό Συμβούλιο ο Παναγιώτης Λαφαζάνης και αν θα διατυπώσει επισήμως ενστάσεις για τη συμφωνία. Πάντως και το Μαξίμου μένει μακριά από πανηγυρισμούς, ενώ ο Πρωθυπουργός έδωσε το στίγμα λέγοντας ότι κερδίθηκε μία μάχη, όχι όμως και ο πόλεμος. Ρίτσα. Γιάννη, να σε ευχαριστήσουμε και εμείς κυρίες και κύριοι να παρακολουθήσουμε ένα χρονικό των εξελίξεων μέσα από τις δηλώσεις αλλά και το παρασκήνιο που προηγήθηκε. You are entering into the most dangerous country on earth. Kim Jong-un's people believe anything he tells them, including that he can speak to dolphins or he doesn't urinate and defecate. Πρόσφατα έγινε ταινία. Ο ηγέτης της Βόρειας Κορέας απασχολεί τα μέσα ενημέρωσης ολόκληρου του πλανήτη για κάθε του κίνηση. Και τη συγκίνηση που προκαλεί όταν επισκέπτεται ένα ορφανοτροφείο. Για την εκλογή του στην Εθνοσυνέλευση με ποσοστό 100%. Αλλά και για τις φήμες για την υγεία του. Τον περασμένο Σεπτέμβριο εξαφανίστηκε για περίπου 40 ημέρες. Και φούντωσαν οι φήμες για προβλήματα υγείας. Τελικά εμφανίστηκε πιο παχύς από ποτέ και κουτσένοντας. Τα διεθνή μέσα μίλησαν για ποδάγρα και η κρατική τηλεόραση μετέβηδε.